κρασόπιτα. Ωραιότατα. Και πάμε μετά έχει μόνο έτοιμο μαγειρευτό αρνάκι λεμονάτο. Και μετά της ώρας μπιφτέκι για λουκάνικο πρώτο, μπιφτέκι χοιρινή μοσχαρίσια, παϊδάκια. Να υποθέσω πότε τέτοιο δεν έχει γίδα βραστή, τελείωσε. Ούτε το κοτόπουλο φιλοπίτες από τέλος. Πού ζούμε ακόμα. Λοιπόν, Ναι. ωραία. Τρεις φρασόπιτες, 2 τυροκαυτερές. Γιατί μιλάτε? Ναι, αυτό ξέρω, θα ξέρω. 2 Μιλείτε για κάτι άλλο. μία βορειάδικη, 3 σαγανάκια, αυτά δεν είχε τίποτα άλλο έτσι, απορρικτικά και τέτοια. Τρεις πατάτες. Χωριάτικη βάλαμε. Έβαλα τις ώρες της αργύρια με πατάτες. Δεν πειράζει. Βάλω τότε και άμα χρειαστεί τότε θα το δούμε. Καλά, όχι. Θέλουμε δηλαδή. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εσύ έβαλες πατάτες, γιατί θέλουν λέει. Α, θέλουμε. Βάλε και δυο Δύο πατάτες, δεν πειράζει. Βάλε πεινάμε. Δεν πειράζει. Ωραία, το μόνο μαγειρευτό που έχει μείνει μου είπες ότι είναι χοιρινό λεμονάτο. Αρνί λεμονάτο. Να βάλουμε 3. Ναι, βάλε. Να βάλουμε 3. Τι αρνί. Το μόνο Για σέντρα. τέτοιο που έχει, τι να κάνουμε τώρα. Ωραία. Λοιπόν, έχει μοσχαρίσια μου πες. Μοσχαρίσια, γάλακτος, Ωραίο. χοιρινή, Ναι. παϊδάκι. Ωραίο. Μπιφτέκι, λουκάνικο. 2, τα λουκάνικα τα βάλαμε, δεν βάλαμε 3. Βάλε 3. Βάλε, είμαστε φαγανά εμείς, δεν μας βλέπεις έτσι. Ναι, δεν είναι θέμα. 2 μοσχαρίσιες γαλάκτος. Δύο μοσχαρίσιες. 2 μοσχαρίσιες γαλάκτος, η μία όσο πιο μέτρια. Σχεδόν μία. Και την ώρα το χρυσό μοσχαρίσια. Μπράβο. Μία χοιρινή, ένα μπιφτέκι, Παιδάκια βάλουμε δύο γλάτες. 2 τις χοιρινές και τα 2 για τα μπιφτέκια. Ωραία. 2 κιλά παϊδάκια. Πλάκας, Μοναχά. εύκολα. Τα καλά είναι. Το βλέπουμε. Καλά, εντάξει. Ναι, εμείς δεν βλέπουμε, τα τρώμε άρα. 2 κιλά κρασί, 2 κιλά κρασί. 2 και 2. Κόκκινο πότε έχει, μισό. Κόκκινο φοβερό. Κάντε 3. Βάλε ένα κιλό κόκκινο. 1 κιλό. Έχει κόκκινο καλό λέει. Κάντε 3 χοιρινές. Ανακατοίκη. Δεν έχει. Τελείωσε. Θα κάνουμε κράτηση για αύριο. Εντάξει, τις έκανες 3 χοιρινές. Έφυγες, άντε γεια.